Ποιος μπορεί να το ξεχάσει εκείνο το χαμογελό της και το φως της απέναντι στο πρόσωπό της? Μάνα του Αγίου του Χριστού, μάνα των μικρών παιδιών, στήριγμα του κόσμου όλου και ελπίδα των λαών. Θα περιμένω τη γέννησή του για να δω πως είναι η μορφή του. Στην ανελιά μου θα κρατώ να με κρύβει με Χριστό, πολύ χαρά. Κύλησε γοργά ο χρόνος και έφτασε η εποχή, όπως όλα τα μωρά του, ο Χριστός να γεννηθεί. Τότε ήταν που ο Ηρώδης έδωσε την εντολή ο καθής να πάει στην πόλη σε βιβλίο να γραφτείς. Ήταν τέλος του Δεκέμβρη, χειμωνιάτικος καιρός, και έπρεπε να κάνουν όλοι ό,τι ζήτησε ο αρχηγός. Τι εσύ, πώς να σε ακολουθείς, είναι μακριά είναι, δεν μπορώ. Αύριο θα είμαστε εκεί, το βράδυ, σίγουρα πριν πέσει ο ήλιος και πριν έρθει το σκοτάδι. Μαρία, μην ανησυχείς, δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Η ώρα για να γεννήσεις ακόμα αργή, αργότερα θα έρθει αυτή η στιγμή. Όλοι θα πάνε μια χαρά, σύντομα θα είμαστε στη Βηθλεέμ κοντά. Βρήκατε ένα γαϊδουράκι, να το πάρουμε μαζί μας, έτσι θα γίνει πιο ευχάριστη η διαδρομή μας. Έφτασαν την άλλη μέρα, όλα ήταν παγωμένα και άνθρωποι στα σπίτια, με τα φώτα έπεφτε πυκνό το χέρι και η νύχτα προχωρούσε. Φύσηκε πολύ ο αέρας, σαν τρελός γυσομανούσαν. Βγήκαν έξω από την πόλη, εκεί βρήκαν μια σπηλιά με τα ζώα στριμωγμένα για να νιώθει στο σπιτά. Ξαφνικά κόμπασε ο αέρας στη μονία του καιρού, πετύχησε το κλάμα, του λογιάννη του μωρού. Ήταν μια νύχτα λαμπερή, μια νύχτα μαγεμένη, τότε που ήταν αυτός που πλένει τα μέρη. Ανάπα το μνήμη, δώνα το πλήτου, την καρδιά κάθε ανθρώπου, κάθε λαό, σάλτη και στα δούλτουνε, όλα είναι γιορτινά, από την ταπεινή τη πάτη μέχρι τη συνταγή. Τότε φτάνουν οι βασικοί και έρχονται να προσκυνήσουν. Κρατούν μικρά αγγλιά και το Χριστό για να ψηφίσουν. Τα μάτια μου αντικρίζουν. Αγγέλος μου όρθει τα φτερά. Σκέφτεται για πρώτη φορά στου σταύρου από την δικτύρα. Μην άφηνε για τον δρόμο του το πειρά. Αφήστε με να πω παρακαλώ. Το θείο παιδί τι θέλω να δω. Ταπεινά να προσκυνήσω και δεν θα ανάγκη να το αφήσω. Είναι στο σπίτι το παιδί. Η μάνα λόγω του σωλάει. Αχόρταγα το βλέπει, του μιλάει. Ποιος σκύβει και απαλά του τραγουδάει. Καλώς ήρθες στη γη. Τι καλά που είσαι κοντά μας. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς είναι η χαρά μας. Με το ξέρει αντιγειό, οι τρεις νόοι ξεκινάνε. Θέλουν χρόνο για λεπτά και έχουμε και πεθυμά. Χρόνια τώρα στις γραφές, μέρα νύχτα μελετούνε. Χριστούγεννα με χαμό, περιμένουν να δουν. Ήρθαμε από την Ανατολή, οι τρεις μάγοι οι καλοί, και ζητάμε για να βρούμε το μικρό Χριστό να βρούμε. Με τις καμήλες ξεκινάμε, μέσα από την έρημο περνάμε. Ρωτάμε εδώ, ρωτάμε εκεί, μήπως ξέρει κάποιος να μας πει. 30 μέρες χρειαστήκαμε, το Χριστό όμως το βρήκαμε. Από 400 μίλια μακριά, μας έφερε εδώ κοντά. Το άστρο το λαμπρό που είχαμε για οδηγό. Το άστρο λοιπόν μας οδηγεί, μέσα στη σπηλιά τη φτωχική. Τώρα έχουμε στα χέρια πολλά για να γνωρίσουμε στο μεγάλο βασιλιά. Είχαμε ταξίδι μακρινό, ψάχναμε και τρίζες του Χριστό. Κουραστήκαμε, είναι αλήθεια πολύ και περάσαμε ταλαιπωρία φοβερή. Όμως αν είδαμε τον Χριστό, ξεχάσαμε κάθε μας καημό και προσφέρουμε γονατιστή, Σμύρνα, Λιβάνι και Χρυσό. Ας γεννιέται ο Χριστούλης, κάθε χρόνο αυτό το βράδυ, ας γεννιέται στις καρδιές μας και να διώχνει το σκοτάδι. Όσοι ξέρουν που θα μένουν, να σε ακούσει τα αγγελούδια, και σάβεις τον Χριστούλη για να γέννησε το τραγούδι. Τα παιδιά τα δέντρα πόσα, με χαρά σε στολίσουν και με τρίγωνα στα χέρια κάλαντα σε